Η ελιά. Είμαι του ήλιου θυγατέρα, η πιο απ' όλες χαϊδευτή. Χρόνια η αγάπη του πατέρα σε αυτόν τον κόσμο με κρατεί. Όσο να γυρώ νεκρωμένη, αυτόν το μάτι μου ζητεί. Είμαι η ελιά εκτιμημένη. Όπου και να έχω κατοικία, δεν μου απολείπουν οι καρποί. Ως τα βαθιά μου γερατεία, δεν βρίσκω στη δουλειά ντροπή. Με έχει ο Θεός ευλογημένη και είμαι γεμάτη προκοπή. Είμαι η ελιά εκτιμημένη. Φρίκι, ερημιά, νερό, σκοτάδι, τη γη τη θάψα μια φορά. Με ζωής φέρνει σημάδι, στον ναό υπεριστερά. Όλης της γης είχα γραμμένη την ομορφάδα και χαρά. Είμαι η ελιά εκτιμημένη. Εδώ στην ίσκη μου από κάτω ήρθε ο Χριστός να αναπαυθεί. Και ακούστηκε η γλυκιά λαλιά του λίγο προτού να σταυρωθεί. Το δάκρυ του δροσιά αγιασμένη έχει στη ρίζα μου χυθεί. Είμαι η ελιά η τιμημένη.